Ελένη, κάθε πότε μπορώ να κάνω καθαρισμό προσώπου? Αυτή είναι η πιο συχνή ερώτηση που μου κάνουν. Και η απάντηση είναι ανάλογα με την επιδερμίδα. Αν έχεις λιπαρή επιδερμίδα, μία φορά το μήνα είναι αρκετό. Αν έχεις όμως ξηρή επιδερμίδα, μπορεί και 2 με 3 μήνες να χρειάζεσαι να κάνεις ένα καθάρισμα. Αλλά πρόσεξε, δεν είναι μόνο θέμα καθαριότητας. Είναι η βάση για ό,τι κτίζεις στο δέρμα σου. Αποτρέπει διασταλμένους πόρους και σπυράκια. Βοηθάει τα προϊόντα σου να απορροφώνται καλύτερα, αλλά όμως έχεις και διαρκή νεότητα. Και τέλος, ανανεώνει την επιδερμίδα, τη φωτεινότητα και τη λαμπερότητά της. Δεν είναι μόνο θέμα ομορφιάς, αλλά και θέμα υγιεινής. Και όταν γίνεται με επαγγελματισμό, έχεις το ανάλογο αποτέλεσμα. Γι' αυτό, αν δεν έχεις κάνει εδώ και 3 μήνες καθαρισμό, μάλλον έχεις αργήσει. Εσύ κάθε πότε κάνεις καθαρισμό? Γράψτε μου στα σχόλια. Εγώ είμαι η Μωυσίδου η Ελένη, είμαι αισθητικός, πάνω από 47 χρόνια με εμπειρία και εδώ, στη Σκιάθου 2, στη Θεσσαλονίκη, μπορείς να ανανεώσεις εύκολα και γρήγορα την επιδερμίδα σου.